ένα μοναδικό αεροπορικό υπερθέαμα, ξεκίνησε σήμερα στη βάση της Τανάγρας και θα συνεχιστεί και αύριο από τις 10 το πρωί. Πρόκειται για το Athens Flying Week, το μεγαλύτερο αεροπορικό σόου της νοτιοανατολικής Ευρώπης. Ακροβατικά και ελιγμοί από αεροσκάφη υπερσύγχρονα και ιστορικά που εντυπωσιάζουν μικρούς και μεγάλους. Οι πύλες του ουρανού άνοιξαν. Το μεγαλύτερο διεθνές αεροπορικό σόου της νοτιοανατολικής Ευρώπης. Athens Flying Week International Air Show στην αεροπορική βάση της Τανάγρας. Υπερσύγχρονα αεροσκάφη, πολεμικά που με τη μετάκαυση έβαζαν φωτιά στην αεροπορική βάση της Τανάγρας, αλλά την παράσταση έκλεψε η Ένωση Φίλων Αεροπορίας με ένα στόλ. Ένα αεροσκάφος με βαριά ιστορία, το ειδικά κατασκευασμένο για καταδρομικές επιχειρήσεις που έστειλε ο Χίτλερ για τη διαφυγή του Μουσολίνι το 1943. Είναι αναγνωριστικό Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου και πετάει και είναι σε original κατάσταση από την ημέρα της κατασκευής του. Λέγεται στόλο αεροπλάνο, σημαίνει ότι σε μικρά μέρη μπορεί να προσγειωθεί και να απογειωθεί και γι' αυτό ήταν και η επιλογή του Χίτλερ να το στείλει στην Ιταλία να απαγάγει το Μουσολίνι. Η Ένωση Φίλων Αεροπορίας είναι μια λέσχη η οποία ασχολείται μόνο με παλιά αεροπλάνα. Να σκεφτείτε, το πιο νέο αεροπλάνο που έχουμε είναι το 1944. Και μπορείς να έρθει, να τη δούνε, να πάρουν γνώση, να μάθουν ιστορία. Το αεροσκάφος κέντρισε το ενδιαφέρον των επισκεπτών τόσο με την ιστορία όσο και με τα τεχνικά χαρακτηριστικά του. Κρατάμε αυτό το αεροπλάνο σε πτήσιμο κατάσταση. Έχουν κτιστεί για την Ευρώπη και για την Αφρική. Η Αφρική πετούσε με την Africa Corp στη Λιβύη και στην Αίγυπτο. Αυτό το αεροπλάνο είναι original. Το θαυμασμό των επισκεπτών του Athens Flying Week κέρδισε για ακόμη μια φορά ο Ζεύς, με το F-16 της πολεμικής αεροπορίας να εκτελεί εντυπωσιακούς ελιγμούς πολλών G. Παρά το ότι μετακινηθήκαμε αρκετά χιλιόμετρα μακριά από το κέντρο, ο κόσμος το αγκάλιασε το Athens Flying Week. Άλλωστε νομίζω ότι προσφέρει πολύ μεγάλη χαρά αυτό το event. Όσοι πιστοί μπορείτε να προσέλθετε και αύριο από τις 10 το πρωί. Επιστρέφουμε κυρίες και κύριοι στο Μέγαρο Μαξίμου γιατί έχουμε κινητικότητα.